Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι της Πατρίδος Web TV, σας είπαμε, θα είμαστε εκεί που χτυπάει η καρδιά της Πατρίδος, θα είμαστε εκεί πραγματικά πάνω τα φιλοκάρδια της Πατρίδος, αλλά και γράφει η ιστορία του αύριο. Έχουμε λοιπόν ανθρώπους από μια εταιρεία που ακόμη δουλεύει, που ακόμη λέει μπορώ και κρατιέμαι. Έχουμε ανθρώπους που ήρθαν και διατύπωσαν τα παράπονά τους, τα δίκαια πιθανόν αιτήματά τους. Ίσως όμως είναι περιττό να τα πούμε εμείς. Ας μας πούν οι ίδιοι για αυτά τους τα αιτήματα, για αυτά τα παράπονα, για τα όποια προβλήματα αντιμετωπίζουν μέσα σε αυτή τη δίνη της κρίσης, εν ώψη της προσυνεδριακής στάσης του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας. Είστε ο κύριος Αλεξανδρής Νικόλαος, πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων Σέλμαν Κομματίνης. Παρευρεθήκαμε εδώ στο συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας, συναντήσαμε κλιμάκιο του κόμματος και θέσαμε τα προβλήματα της εταιρείας όσοι έχουμε τώρα. Ευελπιστείτε κύριε Αλεξανδρίδη σε επίλυση όλων, ευελπιστείτε σε επίλυση τουλάχιστον των πιο κέριων προβλημάτων? Είχαμε θετικά μηνύματα. Υπήρξε ανταπόκριση? Υπήρχε ανταπόκριση. Και κατανόηση? Και κατανόηση και ευελπιστούμε ότι θα πραγματοποιηθούν αυτά που μας είπαν. Λέγοντας εσείς ευελπιστούμε, εμείς δεν έχουμε παρά να πούμε. Μακάρι να γίνουν πράξη και αφού το ευελπιστείτε είναι βέβαιο ότι κάτι έχει αποκομίσει και δεν θέλετε να μας πείτε. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος κύριος θέλει να προσθέσει κάτι. Είστε ο κύριος Γιώργος Χατζιαθανασίου, γραμματέας του Σωματείου Εργαζομένων της Σέλμαν. Η συνάντηση θέσαμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, όπου αυτή τη στιγμή η Σέλμαν κινδυνεύει να κλείσει. Έχει κάνει αίτηση για υπαγωγή στο άρθρο 99 και ζητάμε, γιατί θεωρούμε ότι το εργοστάσιο της Κομοτηνής είναι βιώσιμο και μπορεί να λειτουργήσει, να δοθούν λύσεις στα προβλήματα που αντιμετωπίζει η εταιρεία και να μην χάσουμε τις θέσεις εργασίας που είναι πολύτιμες για τον νομό Ροδόπης. Ως νεότερος της παρέας, θα θέλαμε δύο λόγια για τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζετε και τι μέλη γενέσει σε περίπτωση που κλείσει η Σέλμαν. Θα είναι πλήγμα για τη βιομηχανική και για την Κομοτηνή γενικά και για την ελληνική οικονομία. Τι άλλο να πούμε εμείς φίλες και φίλοι, όταν ένας νέος λέει θα είναι πλήγμα για την περιοχή και μάλιστα το τονίζει για την Κομοτηνή μας. Εμείς δεν έχουμε παρά να πούμε. Όλοι αυτοί που ακούνε, όλοι αυτοί που αφογκράζονται αυτές τις μέρες, όλοι αυτοί που πραγματικά πρέπει να αφογκράζονται από την ψυχή τους, ας κάνουν πράξη τα δίκαια αιτήματα των εργαζομένων. Γιατί δεν ζητούνε κάποιο ρουσφέτη, ζητούνε το μεροκάματο.